Καλό απόγευμα, φίλες και φίλοι στην Κύπρο και στο εξωτερικό, με το βλέμμα στραμμένο στους απόδημους μας. Τους υποδεχόμαστε, τους φιλοξενούμε, συζητάμε μαζί τους θέματα που τους απασχολούν. Γιατί, όπως όλοι ξέρουμε, μια άλλη Κύπρος ζει, δημιουργεί και προοδεύει απανταχού σε διάφορες χώρες και υπήρους, σχεδόν σε όλα τα μέρη της γης. Για ένα καλύτερο μέλλον, έφυγε από την Κύπρο τον Ιούλιο του 1979. Έζησε σε όλες τις μεγάλες πόλεις της μακρινής Αυστραλίας. Στήριξε όσο λίγη τα κοινά και υπηρέτησε με ζήλο τις ομοσπονδίες των αποδήμων μας στη μακρινή Ήπειρο όπου βρισκόταν από διάφορα αξιώματα. Πρόσφατα δέχθηκε μαζί με άλλα εξαίρετα στελέχη της ομογένειας μας την τιμή της εξαίρετης προσφοράς στα κοινά από τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας. Είναι μαζί μας απόψε και τον ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Ο κύριος Χαράλαμπος Καπνουλάς. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Είναι χαρά μας να σας συναντούμε, μιας και δεν έτυχε ποτέ να το κάνουμε αυτό στην Αυστραλία. Χαίρομαι που είστε πίσω και χαίρομαι που είστε εδώ μαζί μας και σας ευχαριστώ. Γεννηθήκατε στη Λευκοσία. Ναι. Παρά τα αυτά είστε πρόσφυγας από την πανέμορφη, την αλυσμόνητη και δυστυχώς υποτουρκική κατοχή Λάπιθου. Και πρέπει να πω, κύριε Καπνουλά, συγγνώμη, ότι είμαστε και συντοπίτες από τη μεριά του παππού μου, γιατί κατάγεται από εκεί. Συγκλονιστική η ομορφιά της Κερίνιας και των περιχώρων. Βέβαια. Δεν νομίζετε? Αξέχαστα. Εγώ πάω τακτικά, δεν μπορώ να μην πάω για να δω τα μέρη, να θυμηθώ αυτά που τα φοιτητικά μου χρόνια τουλάχιστον. Πολύ ωραία. Ποιες μνήμες κουβαλάτε μέσα από τα παιδικά σας χρόνια? Τα παιδικά μας χρόνια, ανάλογα στο χωριό και όπως μεγαλώσαμε τότε, ήταν είμαστε ελεύθεροι. Από το βουνό το πρωί, στη θάλασσα το απόγευμα. Περνούσαμε πάρα πολύ ωραία. Υπάρχει συγκλονιστικότερο συναίσθημα για τον άνθρωπο και δει για ένα παιδί να αισθάνεται τόσο ελεύθερο στα μέρη του? Δεν νομίζω να υπάρχει. Τα σημερινά παιδιά είναι κλειστά στα σπίτια. Δυστυχώς. Εμείς μεγαλώσαμε διαφορετικά. Σωστά. Και είναι και πολύ διαφορετικά τα δεδομένα της φύλαξης τους σήμερα. Ερχόμαστε στα δικά μας. Φιλομαθείς. Βλέπω στο βιογραφικό σας ότι θελήσατε να σπουδάσετε γεωπόνος, έτσι? Αυτός ήταν ο σκοπός μου όταν έφυγα από το Γυμνάσιο Λαπίθου και πήγα στο Γεωργικό Κολέγιο στη Μόρφου. Δυστυχώς ο πόλεμος έριξε τα πάντα στην πάντα. Πού σας βρήκε η εισβολή και το πραξικόπημα? Η εισβολή και το πραξικόπημα με βρήκε στην Ωραία Λάπιθο. Μάλιστα. Από εκεί μετακινηθήκαμε σε πολλά διαφορετικά μέρη. Πότε φύγατε από το σπίτι σας και ποιος ήταν ο πρώτος τόπος της πονεμένης προσφυγιάς? Οι πρώτες εβδομάδες, αν θέλετε, αυτές που κανένας δεν ξεχνά. Όταν οι Τούρκοι ήταν στα χωράφια, στις λεμονιές και ακούγαμε τα τάγκς, πήραμε όλη την οικογένεια και πήγαμε στο θείο μου στη Μόρφου. Μετά μας στάσανε και εκεί πέρα. Τι να κάνουμε, φύγαμε από εκεί στη θεία μου στη Λευκοσία, στο Στρόβολο. Τον πρώτο καιρό μετά το 1974 ζούσατε εκεί? Ναι, δυστυχώς. Πόσο καιρό σας φιλοξένησε η θεία σας? Τουλάχιστον ένα χρόνο, 1,5. Και μετά νοικιάσαμε. Είχατε και εσείς το συναίσθημα ή την πεποίθηση ότι όπου να είναι θα επιστρέψουμε? Βέβαια, αφού δεν θέλαμε να πάμε στο συνοικισμό και ήμασταν από τους πρώτους που μας στείλαν στο συνοικισμό. Θέλαμε να πάμε, αλλά νομίζαμε ότι θα πηγαίναμε next week. Δεν τα καταφέραμε δυστυχώς. Ακόμα προσπαθούμε. Ναι. Η πρώτη σας δουλειά στη Λευκοσία ποια ήταν, κύριε Καπνούλα? Η πρώτη δουλειά, αν και είχα την εκπαίδευση της γεωπονικής και όλα αυτά, δούλεψα την κάνατε τη γεωπονική? Όχι, δεν τελείωσα. Απλώς στο Γεωργικό Κολέγιο μάθαμε πάρα πολλά πράγματα που μας ετοιμάζε για τη γεωπονική σχολή. Αλλά πήγα και δούλεψα στο Ιωάννου και Παρασκευαΐδη, που ήταν εδώ στο Στρόβολο πίσω για μεγάλες αποθήκες, το οποίο στο τέλος μου βγήκε σε καλό, γιατί όταν πήγα στην Αυστραλία η πρώτη δουλειά ήταν αυτό. Ναι, πήρατε όλη αυτή την εμπειρία. Τον Ιούλιο του 1979 παίρνετε μια απόφαση που θα άλλαζε εντελώς ολοκληρωτικά τη ζωή σας. Ναι. Φεύγετε για την Μελβούρνη, έτσι, ο πρώτος σταθμός. Μάλιστα. Γιατί τόσο μακριά? Και πόσο εύκολο είναι να πάρει κάποιος μια τέτοια απόφαση, δηλαδή φεύγοντας? Θυμηθείτε τη μέρα που φεύγατε. Ήμουνα πολύ απαγοητευμένος. Από ότι
συνολική κατάσταση. Λέω, πώς θα κάνω οικογένεια σε αυτήν τη χώρα. Πόσο ετών ήσασταν, κύριε Χαραλάμπη? 19. Σχεδόν. Παιδί δηλαδή, ήσασταν μικρός πολύ. Όταν έφυγα για την Αυστραλία ήμουν 23. Πάλι νέος ήσασταν. Ναι. Ήθελα να κάνω οικογένεια. Σωστό. Πώς, να έρθει ο Τούρκος να μου πει ό,τι ώρα θέλει. Κάτσε κάτω, ρε φίλε, αυτό το αυτοκίνητο δικό μου, αυτό το σπίτι είναι δικό μου. Πάλι να τα χάσω. Σου λέω, θα φύγω. Και πήρα την απόφαση. Πηγαίνοντας στη Μελβούρνη, τι βρήκατε μπροστά σας? Θυμάστε τα πρώτα χρόνια, τις πρώτες δυσκολίες? Αλλάξατε δουλειές, ξεκινήσατε με κάτι άλλο και κάνατε κάτι άλλο? Άλλαξα πάρα πολλές δουλειές. Όταν πήγα σε ένα εργοστάσιο το οποίο έκανε manufacture αυτοκίνητα. Τα Datsun, τα Nissan, αυτά τα αυτοκίνητα. Είχε πάρα πολύ κόσμο εκεί πέρα και δούλευε. Σε πολύ μικρό διάστημα με έκαναν αρχιεργάτη, μου δώσαν κάποιες θέσεις. Περνούσα καλά, αλλά πάντα έλεγα αν δούλευα με αυτόν τον τρόπο στην Κύπρο θα έπαιρνα πολύ περισσότερα λεφτά. Το έλεγα πάντα αυτό. Μετά από κάποιο διάστημα, 8 χρόνια κάτι, έφυγα, ήρθα στην Κύπρο για άλλους λόγους. Μετά πήγα πίσω Αυστραλία και μετακόμισα στο Σίδνεϊ. Ναι, ο επόμενος σταθμός είναι το Σίδνεϊ. Συνάμα όμως αποκτάτε και την οικογένεια σας. Ευλογηθήκατε να κάνετε και να έχετε και να μεγαλώσετε 3 παιδιά. Θυμάμαι, κουβεντιάζοντας, που μου είπατε ότι έγινε μια σοβαρή προσπάθεια να έρθει η μητέρα σας, τα αδέρφια σας εκεί. Είχα κάνει την προσπάθεια. Ήταν το τραγικό συναίσθημα του αποχωρισμού. Ήταν ότι δεν μπορούσα, όπως ήμουν, μόνος μου. Έφερα την αδερφή μου, τον αδερφό μου και τη μητέρα μου, αλλά δεν τους άρεσε. Στο χρόνο πάνω μου λέει, Χαράλαμπε, πρέπει να φύγουμε, δεν μπορώ αιώνας. Ρε μα κάτσε, τίποτα. Αναγκαστήκανε, φύγανε. Αυτός ο αποχωρισμός ήταν πάντα για τους απόδημους, ήταν και είναι? Ειλικρινά να μου απαντήσετε. Είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα. Το μεγαλύτερο πρόβλημα. Είναι αυτό που δεν μπορεί να αναπληρωθεί. Όχι, όταν είναι αυτό που δεν επιλύεται. Ναι. Πολύ δύσκολο. Ναι. Πάτε λοιπόν στο Σίδνεϊ, 3 χρόνια και εκεί. Τι δεν πήγε καλά έτσι ώστε να αναζητήσετε μια άλλη μετακίνηση, αυτή τη φορά προς τον Brisbane, έτσι δεν είναι? Ναι. Είχα ανοίξει κάποιο μαγαζί με πιτσαρία και take away, τέτοια πράγματα. Και ήταν το 88 νομίζω που είχαν το recession we had to have, είπε ο Πρωθυπουργός. Και όλοι το interest rate, είχαμε μεγάλο πρόβλημα στην Αυστραλία. Από 6-4% πήγε στα 29%. Και λέω δεν γίνεται εδώ, σηκώθηκα, τους λέω τον νίκιασα και έφυγα, αλλά μετά που έφυγα έγιναν άλλα πράγματα και έχασα και το μαγαζί. Έκανα και στην Κύπρο πάλι. Μια ζωή σε αυτή την έτσι... Μα δεν μπορούσα και να μείνω μακριά. Και σήμερα που μιλάμε δεν μπορώ να μείνω μακριά. Όμως στο Brisbane στεριώνετε επαγγελματικά. Ναι, βρήκατε το δρόμο σας. Με τι ασχοληθήκατε? Τουλάχιστον τα τελευταία 20 χρόνια ήταν με φράχτες. Περιφράξεις. Κατοικιών εννοείται? Ναι, κατοικιών. Και εργοστασίων. Ναι, δούλεψα σε έναν εργοστάσιο, έμασα καλά τη δουλειά. Ναι. Και μετά δεν μου έφτανε η δουλειά που μου δώσανε, άρχισα τα δικά μου. Και έπαιρνα κοντράτα. Μάλιστα. Και πήγαινα γύρω-γύρω, ένα σπίτι μπορεί να κόστιζε 30-40 χιλιάδες, να το φτιάξω τους κήπους, τα concrete, τα fences, τα αλουμίνια. Ένα άλλο μπορεί να ήταν 50 και τα έκανα αυτό για τελευταία 22 χρόνια. Έτσι μεγάλωσαν τα παιδιά. Ναι. Και έτσι δεν έλειψε τίποτε από το σπίτι? Όχι. Έχουμε και 7 εγγόνια. Να σας ζήσω. Thank you. Πώς αισθάνεστε που είστε νέος παππούς? Κοίταξε, είναι πολύ ευχαριστώ συναίσθημα. Ναι. Θυμάμαι χαρακτηριστικά ένα φίλο που καθόμαστε στο καφενείο και όταν γέννησε η κόρη του, ερχόταν κάθε μέρα εκεί πέρα που συζητούσαν πολιτικά και τέτοια, άρχιζε ένας Σπύρος. Παναγία μου, ο Άγκωνας με έτσι. Ρε, μας έσκασες με τον Άγκωνας. Περιμένετε, λέει, να κάνετε εσείς εγγόνια και να δούμε τι θα πείτε. Και ήταν πραγματικότητα. Έρχονται και αλλάζεις ολάκερος. Πού ζει η οικογένεια εδώ?
Ή στην Αυστραλία. Στην Αυστραλία, όλη η οικογενειακή. Παιδιά και εγγόνια, έτσι. Και παιδιά και εγγόνια, ναι. Όλοι καλά. Ναι. Θέλω να πάω λιγάκι έτσι στη βράβευσή σας να την μοιραστούμε με τους τηλεθεατές. Τον περασμένο Αύγουστο σας τίμησε μαζί με άλλα εκλεκτά στελέχη της Ομογένειας ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας με το βραβείο της εξαίρετης προσφοράς. Τι είπατε στον Πρόεδρο παραλαμβάνοντας αυτή την τιμή? Εγώ ευχαρίστησα τους πάντες πρώτα-πρώτα και μετά είχα ζητήσει από τον Πρόεδρο να μην σταματήσει αυτόν τον θεσμό, διότι υπάρχουν πάρα πολλοί στο εξωτερικό, σε όλες τις χώρες, όχι μόνο στην Αυστραλία, ναι, οι οποίοι δουλεύουν ασταμάτητα για την Κύπρο. Με διαφορετικούς τρόπους, ο καθένας με τον δικό του τρόπο. Και αξίζουν να διακριθούν και να τιμηθούν. Και του είπα ότι είναι πολύ πιο άξια από μένα. Εγώ απλώς έκανα το καθήκον μου στην κοινότητα μου. Και προχώρησα πάνω γιατί ήμουν καλός. Εγώ έτσι το βλέπω. Το θυμάμαι πολύ ξεκαθαρά αυτό. Τη δουλειά μου. Και το είπατε, ναι, παραλαμβάνοντας το βραβείο σας και μάλιστα είπατε ευχαριστώ πολύ για αυτό το βραβείο. Αλλά αισθάνομαι ότι πολλοί άλλοι μάλλον έκαναν πολύ περισσότερα. Και εκεί εγώ εντόπισα την ταπεινότητα του ανθρώπου, τη δική σας ταπεινότητα. Κύριε Χαράλαμπε, να δούμε τη βράβευση εκείνο το βράδυ στο Προεδρικό και να επιστρέψουμε σε αυτή τη συζήτηση. Θα ήθελα και εγώ με τη σειρά μου να ευχαριστήσω τον εξοχότατο κύριο Πρόεδρο, όπως και όλους όσους συνέβαλα με οποιοδήποτε τρόπο σε αυτήν τη διάκριση και τίμηση των προηγούμενων συμπατριωτών μου και έξω μου, όπως επίσης και τις ομοσπονδίες μας, τους αδερφούς μου που δουλεύω μαζί τους για πάρα πολλά χρόνια. Θα ήθελα να παρακαλέσω τον κύριο Πρόεδρο, εάν μπορούμε να κρατήσουμε αυτόν τον θεσμό, γιατί υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι εκεί πέρα έξω που αξίζει τον κόπο, έχουν δουλέψει και πράγματι πρέπει να τους τιμούμε. Και πολύ καλύτεροι από μένα. Έτσι. Ευχαριστώ πολύ. Ακόμα και τώρα συγκινήστε, σας είδα. Όμως η εισήγηση ήταν πολύ σωστή, έτσι. Πολύ σωστή. Πρέπει. Γιατί στον χώρο της Ομογένειας, συμφωνώ μαζί σας, υπάρχουν όχι δεκάδες, όχι εκατοντάδες, χιλιάδες συμπολίτες μας, συμπατριώτες μας, οι οποίοι ναι, μέσα στην, θα χρησιμοποιήσω ένα οξύμορο σχήμα, μέσα στην μεγαλειότητα της ταπεινότητας τους, κάνουν πάρα πολλά πράγματα για τον τόπο μας, κύριε Χαράλαμπε. Θέλω να ανοίξουμε λίγο το κεφάλαιο της ανάμειξης σας στα κοινά της Ομογένειας. Δεν είστε εσείς και ο αυτός σας, έχετε προσφέρει πάρα πολλά και μάλιστα εκλέγεστε, αυτό είναι το πιο σημαντικό απ' όλα. Η πρώτη σας αποστολή και εκλογή είναι η θέση του Γενικού Γραμματέα της Κυπριακής Κοινότητας στο Queensland. Ναι. Πώς ήταν αυτά τα χρόνια? Θυμηθείτε λιγάκι. Ήταν δύσκολα γιατί είχαμε πολλά χρέη της κοινότητας, τα οποία έπρεπε με κάποιον τρόπο να τα καλύψουμε για να μην χάσουμε την κοινότητα. Τα καταφέραμε όμως, ναι, με σύμπνοια όλοι μαζί, ναι, τα δουλέψαμε. Τώρα είναι μία από τις πιο καλύτερες κοινότητες στην Αυστραλία και πιο δυναμική και πιο πλούσια. Το πετύχατε, ευημερή, προόδευσε. Όλοι οι πρόεδροι ήταν πολύ καλοί. Όλα τα συμβούλια εξαρτάται από τον πρόεδρο και πάνω. όλοι δουλέψαμε μαζί. Ναι. Το έχει αυτό η Ομογένεια, έτσι δεν είναι? Σαν τα δάχτυλα του ενός χεριού. Ναι. Προσπαθούμε πάντα να έχουμε αυτή την σύμπνοια, την Τι είναι ομόνια. που διακρίνει τους απόδημους πιο πολύ, κατά την άποψή σας, ως ανθρώπους? Πολλοί τα καταφέρνουν, πολλοί είναι ευκατάστατοι, πολλοί προοδεύουν είτε ως επιστήμονες, είτε ως καλλιτέχνες, είτε ως εργοστασιάρχες, είτε. Αλλά ποιος είναι ο κοινός παρονομαστής? Έχουμε γυνάτη. Πείσμα. Δεν τα παράτουμε εύκολα. Πάντα προσπαθούμε για το καλύτερο. Και αυτό να αναδεικνύει για την Κύπρο. Πολύ σωστά. Και πολύ εργατικοί. Είσαστε επίμονοι, ναι, και εργατικοί. Yes. Ο επόμενος σταθμός, εκλέγεστε πρόεδρος στη Συντονιστική Επιτροπή Κυπριακού Αγώνα, έτσι. Μάλιστα. Αξίωμα το οποίο υπηρετήσατε για 22 χρόνια. Μάλιστα. Ακόμα τώρα τελευταία που παραιτήθηκα,
δεν το δέχονται οι συνάδελφοι. Προσπαθούν να 22 χρόνια είναι μια ζωή. Ναι. Είναι πάρα πολλά. Εξαρτάται από την αγάπη που έχεις για την πατρίδα σου, εάν ξέρεις τι πρέπει να κάνεις, πώς χειρίζεσαι το θέμα. Γιατί πρέπει να πας να ρωτήσεις, να μιλήσεις με πολιτικούς, να προβάλλεις την Κύπρο συνέχεια. Δεν τελειώνει αυτή η δουλειά. Με το να πας στις 20 Ιουλίου να διαμαρτυρηθείς. Δεν έγινε η δουλειά. Πρέπει να το δεις στο γραφείο του, πρέπει να του στείλει γράμμα, πρέπει να τον καλέσει σε μια εκδήλωση, ένα δείπνο. Στην Αυστραλία δεν σταματάει. Ειδικά σε αυτό που μου περιγράφατε, πώς λειτουργείτε, γιατί είστε ακόμα εκεί, πηγαίνω έρχεστε. Πώς λειτουργείτε, αυτό το λόμπι πώς γίνεται, σωστά? Τα τελευταία χρόνια δεν γίνεται πολύ σωστά. Έχουμε πρόβλημα. Οι Τούρκοι θεριεύουν στην Αυστραλία. Είμαστε κοινότητες οι οποίες περιλαμβάνουν άλλους συλλόγους και χωριά. Γίνονται εκλογές κάθε 2 χρόνια. Γίνεται η Ομοσπονδία, γραμματέας, πρόεδρος. Πάμε σε meeting κάθε χρόνο. Και όπως πάμε εκεί πέρα, φαίνει ο ένας στα δικά του προβλήματα, ο άλλος στο άλλο. Και έχουμε και το ξεχωριστό αυτό το σώμα της ΣΕΚΑ, ΠΑΣΕΚΑ, Παναυστραλιανή Συντονιστική Επιτροπή. Όπως έχουμε το ΨΕΚΑ, την Παγκόσμια Ομοσπονδία. Και εκεί πέρα παίρνουμε τις αποφάσεις πώς θα κινηθούμε. Ειδικά για τις 20 Ιουλίου. Προσπαθούμε να φέρουμε κάποιο απεσταλμένο της κυβέρνησης. Παίρνουμε την απόφαση, ωραία, θα κάνουμε αυτή την εκδήλωση την Τετάρτη στο Σίδνεϊ. Την Πέμπτη, την Παρασκευή θα την κάνουμε στο Άντελαϊντ. Μετά θα πάμε Μελμπούρν, θα κάνουμε Μπρίσμπεν. Το κάνουμε όλο γύρω-γύρω. Εννοείται ότι η Ομοσπονδία και οι αξιωματούχοι της μετακινούνται και είναι σε όλα παντού. Είναι ή σε όλα παντού προβλήματα... ή στην πολιτεία τους. Μάλιστα. Ή στην πολιτεία τους. Ο καθένας έχει τα δικά του να κάνει και όταν είναι για το λόμπι, πάλι στην πολιτεία σου πρέπει να το κάνεις, αλλά επειδή έχουμε φέτερα ομοσπονδιακή κυβέρνηση, πρέπει να πάμε και στην Καμπέρα, που είναι το κέντρο της Αυστραλίας. Ως χώρα η Αυστραλία και η στάση της απέναντι στο Κυπριακό. Μέχρι τελευταία, και ειδικά με τον κύριο Πρωθυπουργό που έχουμε τώρα, είναι πολύ φιλοκύπριος. Ωραία. Δηλαδή έχει δουλέψει στο παρελθόν πάρα πολύ για την Κύπρο. Ήταν από τους ανθρώπους που πηγαίναμε στο Parliament, τη Βουλή, και ήταν εκεί πέρα να μας βάλει μέσα να δούμε τους άλλους βουλευτές που θέλαμε να δούμε για να πάρουμε την υποστήριξη για την Κύπρο. Αυτό είναι που κάναμε κάθε χρονιά. Αυτό έτσι γινόταν. Διατηρούσετε όμως αυτή τη σχέση και αυτή πρέπει. την επικοινωνία προς όφελος του τόπου σας. Ναι, πρέπει. Πάντα έτσι δουλεύαμε. Μέχρι τώρα. Τώρα τελευταία ζητήσαμε και από την κυβέρνηση, επειδή ανάλαβε ως πρωθυπουργός, να έρθει οπωσδήποτε ο κύριος Αλμπανής εδώ. Ο πρόεδρος μας θα θέλει να πάει εκεί του χρόνου, οπωσδήποτε. Της Δημοκρατίας εννοείται. Γιατί έχει 12 χρόνια. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας εννοείται. Μάλιστα. Θα πρέπει να επισκεφτεί την Αυστραλία. Έχει 12 χρόνια που δεν έχει έρθει πρόεδρος της Δημοκρατίας. Είναι πάνω στο τραπέζι, είναι κάτι πάνω στο οποίο δουλεύετε. Μα μας ξέρουν οι Αυστραλοί. Μας ξέρουν. Μας ακούν, μας βλέπουν κάθε μέρα. Είμαστε ζωντανή κοινότητα. Χαίρομαι που το ακούω. Δραστήριοι πολλοί είστε. Ενδιαφέρεστε, αυτό έχει σημασία. Προσπαθείτε. Το Μάιο του 5 εκλέγεστε Γενικός Γραμματέας της Ομοσπονδίας Κυπριακών Κοινοτήτων Αυστραλίας και Νέας Ζηλανδίας, Γραμματέας της ΠΟΜΑΚ, όπου επίσης βρίσκεστε σε δράση για 20 χρόνια. Πόσο σημαντικό είναι για έναν άνθρωπο να προσφέρει χρόνο, κόπο προς την πατρίδα του, μαζί με όλα τα άλλα που έχει στο κεφάλι του, με την οικογένεια του, τα προβλήματα του, την καθημερινότητα του, τα οικονομικά του που μπορεί να μην είναι πάντα ανθυρά. Και άμα μου το απαντήσετε, θα σας κάνω ακόμα μια ερώτηση για τη δουλειά των ομοσπονδιών μας. Ναι, να μην τα βάλω τα ερωτήματα όλα μαζί. Με πάρει μια που λέει άμα λειτουργάς πολλές εκκλησίες, τη μια να τις γελάσεις. Ναι. Ευτυχώς για μένα, όλες οι θέσεις που κρατούσα οδηγίες μέχρι σήμερα ήταν όλες συνυφασμένες. Μπορούσε να φύγεις από τη ΣΕΚΑ και να πας στην Ομοσπονδία της Αυστραλίας, να πας στην Ομοσπονδία την Παγκόσμια σε δευτερόλεπτα χωρίς να το σκεφτείς. Γιατί τα θέματα είναι περίπου τα ίδια. Οι κοινότητες πρέπει να
να μείνουν ζωντανές, να επιβιώσουν. Έχουμε μεγάλο πρόβλημα με την αφομοίωση. Εν το δεύτερο μου ερώτημα. Το πρώτο θέμα λοιπόν που θέτει μια ομοσπονδία αποδήμων είναι το θέμα της Κύπρου. Ναι, αυτό είναι το πολιτικό θέμα. Ωραία. Τι άλλο πρέπει κατά την άποψή σας σήμερα να κρατηθεί ζωντανό? Ποια πρέπει να είναι η μεγαλύτερη μας έγνοια? Για να επιβιώσουμε, εγώ προσωπικά και πολλοί άλλοι σαν εμένα σκεφτόνται, χρειαζόμαστε να σταματήσουμε αυτήν την αφομοίωση. Χρειαζόμαστε οπωσδήποτε την ελληνική γλώσσα. Θέλουμε δίγλωσσα σχολεία, όχι μόνο πανεπιστήμια, και high school, γυμνάσια. Δίγλωσσα σχολεία στην Αυστραλία, τουλάχιστον στις μεγάλες πόλεις, γιατί χωρίς τη γλώσσα μπορείτε να τα χάσουμε όλα. Όλες αυτές οι γενιές που εσείς ζήσετε, πόσα χρόνια ζείτε στην Αυστραλία? 45. Πάρα πολλά. Σχεδόν μισό αιώνα. Λειτουργούσαν αδιάκοπα τα παροικιακά σχολεία? Με προβλήματα και χωρίς προβλήματα, έτσι? Ναι, πάντα. Με διακυμάνσεις. Yes. Αλλά είναι εκεί. Με συγχωρείτε. Πέφτει ο αριθμός. Ο αριθμός των παιδιών που φοιτούν. Ναι. Και τα σχολεία. Αυτό που... και των σχολείων. Ναι. Είναι θέμα δαπάνης, πιστεύετε, ή είναι θέμα βούλησης? Είναι ο τρόπος που ζούμε εκεί πέρα. Η αφομοίωση που σας λέω. Δηλαδή, ζεις σε μια ξένη χώρα. Έναν παιδί δεν μπορεί να μπαίνει σε 3 διαφορετικά σχολεία. Ναι, το ξέρω. Κάθε απόγευμα, especially τα weekends, του δίνεις πολύ φόρτον εργασίας, επαναστατεί και σταματά. Κουράζεται. Ναι. Είναι απλό. Άλλον εμείς οι ηλικιωμένοι, άλλον τα παιδιά. Ναι. Και επαφιέται στους γονείς, στους παππούδες, ναι, να επιμείνουν, έτσι, να δημιουργήσουν αυτήν την κουλτούρα, την επιθυμία, αν θέλετε, να την καλλιεργήσουν σε ένα μωρό για να αγωνιστεί, διότι είναι αγώνας. Σχολείο που πάει, δεν πάει εκδρομή. Προσπαθούμε αυτό το πράγμα και τους το μεταφέρουμε με τον τρόπο μιας γιορτής, έναν πανηγύρι που θα κάνουμε, να χορέψουν τα παιδιά, να διαβάσουν, να ακούσουν. Έχουν ενδιαφέρον, κύριε Χαραλαμπέ? Έχουν ενδιαφέρον τα παιδιά? Έχουν πάρα πολύ ενδιαφέρον. Σε αυτά, στα θέατρα, τις εκδηλώσεις, τις συνευρέσεις, τους χορούς, τα τραγούδια. Ξέρουν τραγούδια ελληνικά? Ναι. Ξέρουν, ναι. Και χορεύουν. Χορεύουν πολύ καλύτερα και από όλους εδώ στην Κύπρο. Χορεύουν τα παιδιά. Έχουμε πάρα πολλά συγκροτήματα. Ναι. Και η αλήθεια να λέγεται, έρχονται. Πάντα λέγαμε ότι το φαΐ, η μουσική και ο χορός ενώνουν την πατρίδα μας. Ξέρετε, με αυτή την αφορμή που είστε μαζί μας απόψε, είναι επιθυμία αυτής της εκπομπής και του ΡΙΚ, οποιαδήποτε πλάνα, ρεπορτάζ, τηλεοπτικές καλύψεις υπάρχουν σε γιορτές, σχολικές, μη σχολικές, κοινωνικές συνευρέσεις, Χριστουγέννων, εθνικών επετείων. Είμαστε ολοπρόθυμοι να τα προβάλλουμε και να σας παρακαλέσω να το μεταφέρετε. Ο κύριος Χαριστηλής είναι εδώ και είναι στη διάθεσή σας για να προβάλλουμε όλα αυτά τα πράγματα. Τα έχω μιλήσει με το Μενελάο. Ναι. Πρέπει κάτι να γίνει γι' αυτό, γιατί υπάρχει χώρος, υπάρχει και ο χρόνος. Το έχουμε μπει, θα χαρούμε να το μεταφέρετε κι εσείς. Θα μείνετε στην Κύπρο. Πήρατε τη μεγάλη απόφαση του επαναπατρισμού και βεβαίως εγώ έτσι θέλω να σας πω ότι πήρατε την απόφαση όντας νέος άνθρωπος. Είναι πολύ σημαντικό. Κάνετε ένα μεγάλο κύκλο, αλλά είναι ωραία να κλείνει αυτός ο κύκλος στην Κύπρο, έτσι δεν είναι? Αυτό είναι που με όθησε ότι λέω, δεν ξέρω για πόσα χρόνια θα ζήσω. Μην λέτε έτσι. Να έρθω κάτω, τουλάχιστον να χαρώ τη χώρα μου. Έστω και τα τελευταία μου χρόνια. Συγκινήστε πολύ. Συγκινήστε. Να υποθέσω ότι όταν υπάρξει μια δουλειά, ένας λόγος σοβαρός, αλλά και η υπεθυμιά των εγγονιών, αμέσως κλείνουν τα εισιτήρια και φεύγετε. Αυτό είναι επόμενο. Εξαρτάται τι θα γίνει. Ελπίζουμε ευχάριστα γεγονότα. Μάλιστα. Πάντα. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Δεν ήθελα να σας συγκινήσω τόσο, αλλά είστε ευσυγκίνητος. Σας ευχαριστώ. Σας εύχομαι υγεία. Και χάρηκα πάρα πολύ που σας γνώρισα. Ευχαριστώ πάρα πολύ που μας καλέσατε στην εκπομπή. Είναι χαρά μας. Άλλη μια εκπομπή έφτασε στο τέλος της, αφηγήσεις Κυπρίων της Διασποράς που νοσταλγούν και αγαπούν τόσο πολύ αυτόν τον τόπο. Τόσο που και εσείς είδατε σήμερα. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Το επόμενο Σάββατο την ίδια ώρα θα είμαστε ξανά μαζί. Καλό βράδυ σε όλους. Καλό Σαββατοκύριακο.